μέσα αυτό το καφενέτρι μαχαλάδα στη Θεσσαλία. Σε λένε ότι είναι καλό. Κάτσε εκεί. Να, είναι και το Κατερινιό. Α, Κατερινιό, φέρε μας 2 τσίπουρα. Αμέσως, κύριε Απόστολε. Ορίστε, πρέπει το καλύτερο τσίπουρο του μαγαζιού. Είναι και χωρίς γλυκάνισο. Θα σκέφτηκε και για το ζάχαρο. Απα, παιδάκι μου, ζάχαρο στην τέτοια ηλικία. Εμείς είμαστε πολυκάρια. Έλα να το πιούμε όμως μη ζεσταθεί. Αυτό δεν ζεσταίνει ποτέ. Είναι το καλύτερο τσίπουρο του μαγαζιού, σας λέω. Ας το δούμε. Καλό είναι. Α, ναι, sorry. Λοιπόν, πού είμαστε. Πακέτο. Είναι που θα είσαι τηλεόραση. Κάτσε μισή ώρα παραπάνω. Είναι το Κατερινιό. Εδώ το Κατερινιό, φέρε μας 2 τσίπουρα. Αμέσως, κύριε Απόστολε και κύριε. Αμέσως, κύριε Γιώργη. Ορίστε, σας έφερα το καλύτερο τσίπουρο του μαγαζιού. Είναι και χωρίς γλυκόζης. Κατερινιό, φέρε μας 2 τσίπουρα. Αμέσως, κύριε Γιώργη, κύριε Απόστολε. Ορίστε, σας έφερα το καλύτερο τσίπουρο του μαγαζιού. Είναι και χωρίς γλυκό. Αμέσως, κύριε Γιώργη, κύριε Απόστολε. Ορίστε, σας έφερα το τσίπουρο του μαγαζιού. Είναι το καλύτερο. Δεν έχει ούτε γλυκό. Μου μπήκε γλά. Έλα. Πες μου το ξεκινήσεις τώρα. Έλα, έχω ξεκινήσει. Να. Ραφαέλα.